Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Defense Redefined podcast. Χορηγός της εκπομπής μας είναι η εταιρεία Altus LSA. Η Altus LSA παρέχει λύσεις στον τομέα των μη επανδρομένων συστημάτων και καινοτόμων τεχνολογικών προγραμμάτων με παγκόσμιες δυνατότητες εξυπηρέτησης. Κοντά μας σήμερα εκτάκτως για να συζητήσουμε για τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία έχουμε τον ειδικό επιστήμονα άμυνας και ασφάλειας και στρατηγικό αναλυτή, κύριο Κωνσταντίνο Λαμπρόπουλο. Κύριε Λαμπρόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας. Είναι μια hot περίοδος για εσάς και καταλαβαίνουμε ότι δίνετε λίγο από τον πολύτιμο χρόνο σας και σε εμάς και στους τηλεθέατες μας στην Κύπρο για να σας ακούσουμε και να μας αναλύσετε βέβαια τα σημαντικά που γίνονται στην Ουκρανία αυτή τη στιγμή. Μεγάλη μου χαρά καταρχάς και μεγάλη μου τιμή που με καλέσατε να μοιραστούμε σκέψεις σχετικά με την Ουκρανική κρίση, με την αλλαγή του κόσμου που συντελείται μέσα από αυτή την κρίση. Και χαίρομαι ιδιαίτερος που μιλάω στην Κύπρο, στα αδέλφια μας, στην πολύπαθη Κύπρο, η οποία δυστυχώς, ενώ έχει υποστεί μια μαζική εισβολή, πολλές φορές ακούμε ότι η εισβολή στην Ουκρανία είναι η μεγαλύτερη εισβολή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχει προηγηθεί η εισβολή του Ατήλα και της Τουρκίας στην Κύπρο και η κατοχή του Βορείου Τμήματος. Οπότε αυτό θα πρέπει να το λέμε σε όλα τα φόρα για να μην υπάρχει αυτή η εντύπωση η παντελώς λανθασμένη ότι πρόκειται περί μιας μοναδικής εισβολής που αφορά την Ευρώπη. Δεν είναι έτσι. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκαιο. Κύριε Λαμπρόπουλε, πριν μια εβδομάδα και συγκεκριμένα τα ξημερώματα της προηγούμενης Πέμπτης ξεκίνησε η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Και είχαμε μια κάθετη κλιμάκωση της κατάστασης των προηγούμενων μηνών και μάλιστα την περίοδο που ο Αμερικανός Πρόεδρος κ. Biden δήλωσε πως αν η Ρωσία κινηθεί στρατιωτικά δεν θα αποσταλούν στρατεύματα στην Ουκρανία. Ήταν μια αναμενόμενη κίνηση, εισβολή ή ο Πρόεδρος Πούτιν έπιασε τον πλανήτη στον ύπνο. Και τι ακριβώς θέλει να πετύχει με αυτή την εισβολή. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι ο Πούτιν έπιασε τον πλανήτη στον ύπνο. Γιατί το προηγούμενο διάστημα και οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί στέρισαν από τη ρωσική πλευρά τον ευνηδιασμό. Αυτή η ρητορική περί εισβολής ουσιαστικά στέρισε τον ευνηδιασμό από τη ρωσική πλευρά. Αυτό όμως που δεν ήταν σαφές, ενώ οι Αμερικανοί και οι Βρετανοί το έλεγαν, ήταν η έκταση της εισβολής. Δηλαδή, πιθανολογούσαμε ένα χτύπημα που θα αφορούσε την ευρύτερη περιοχή του Ντομπάς και ίσως και όλο τον νότιο διάδρομο στην Ουκρανία. Δηλαδή, αν θα υπήρχαν επιχειρήσεις, περιμέναμε ότι θα γίνουν αποκλειστικά και θα αφορούσαν αποκλειστικά και μόνο τις ρωσόφωνες περιοχές, εκεί που υπήρχε έντονο στοιχείο ρωσοφώνων. Αντιθέτως, όμως, εδώ μιλάμε για μια εκτεταμένης κλίμακας εισβολή της Ρωσίας, χωρίς πρόσχημα, χωρίς κήρυξη πολέμου. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αυτό που προξενεί εντύπωση είναι το εξής, ότι υπήρξε μια δεδηλωμένη πρόθεση του Ζελένσκι να κάποια στιγμή η Ουκρανία να εισέλθει στο ΝΑΤΟ. Δεν υπήρξε όμως αίτημα της Ουκρανίας να εισέλθει στο ΝΑΤΟ. Τα λάθη που έχουν συμβεί τις προηγούμενες δεκαετίες και με την επέκταση του ΝΑΤΟ προς Ανατολάς, δεν το συζητάμε αυτό, ήδη από το 7 στη διάσκεψη του Μονάχου ο Πούτιν το είχε διαμηνήσει ότι η Γεωργία και η Ουκρανία δεν πρέπει ποτέ να μπουν στο ΝΑΤΟ γιατί θα θεωρηθούν απειλές εναντίον της εθνικής ασφαλείας της Ρωσίας. Ο Πούτιν αγνοήθηκε. Όπως αγνοήθηκαν και όλες οι βουλές, οι πολύτιμες συμβουλές κολοσσών της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής, όπως ήταν ο Κέναν, όπως ήταν ο Κίσιντζερ, όπως ήταν ο Μίρσχάιμερ, όπως ήταν ο Χάντιγκτον, ο Σούλτς και άλλοι. Ο Βόλτ, όλοι αυτοί οι ακρεφνείς ρεαλιστές προειδοποιούσαν για την αντίδραση της Ρωσίας. Δυστυχώς δεν εισακούστηκαν. Θα πρέπει να πούμε ότι αυτό το brand affair μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών Ρωσίας, Αγγλοσαξώνων Ρωσίας και Δύση συνολικά Ρωσίας έχει τις απαρχές του στην πτώση της Σοβιετικής Ένωσης και στη μεταψυχροπολεμική εποχή και την Αμερικανική ηγεμονία, όπου η Ρωσική Ομοσπονδία
αισθανόταν ανήμπορη να προστατέψει τα χαμένα εδάφη και υπήρχε και μια διάχυτη πικρία στους πρώην Σοβιετικούς, νυν Ρώσους επιτελείς, για τις δυνατότητες της επανασύστασης, όχι ακριβώς της Σοβιετικής Ένωσης, αλλά ενός κομματιού της, αυτό που αφορούσε εν γέννη το μεγάλο ρωσικό έθνος, όπως το ονόμασε ο Πούτιν και η γεωπολιτική του σύμβουλη, όπως ο Ντούγκιν. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η εισβολή είναι μια ξεκάθαρη παραβίαση του διεθνούς δικαίου, αλλά δεν είναι η πρώτη φορά που έχει συμβεί αυτό. Είναι όμως μια ξεκάθαρη παραβίαση που δεν είχε πρόσχημα. Δεν απειλήθηκε με κάτι η Ρωσία. Είναι, δηλαδή, προφανώς προετοιμαζόταν καιρό πριν, αλλά εδώ, αν θέλετε, μπορούμε να πάμε στα, να επισέλθουμε στα επιχειρησιακά, γιατί υπάρχουν πολύ ειδικές συνθήκες που υπονόμευσαν, θα λέγαμε, και την καθολική στρατηγική των Ρώσων, κυρίως ό,τι αφορά το επιχειρησιακό κομμάτι με το περίφημο δόγμα Γεράσιμοφ. Δηλαδή, δεν το είδαμε να εφαρμόζεται εδώ, σε αυτή την περίπτωση. Να δούμε λίγο και το στρατιωτικό, όπως είπατε, το στρατιωτικό κομμάτι. Μέχρι σήμερα βλέπουμε ότι οι ρωσικές στρατιωτικές επιχειρήσεις δεν πηγαίνουν και τόσο καλά. Πού πιστεύετε πως οφείλεται αυτό? Είναι έλλειψη ορθής, παύλα ρεαλιστικής σχεδίασης από το ρωσικό επιτελείο? Είναι αποτέλεσμα της μαχητικότητας των Ουκρανών και της βοήθειας που λαμβάνουν από τη Δύση? Είναι ένας συνδυασμός των παραπάνω? Κοιτάξτε, πρέπει να ορίσουμε καταρχάς τι πάει να πει δεν πηγαίνουν και τόσο καλά. Δεν θεωρώ ότι δεν πηγαίνουν και τόσο καλά. Ο αντικειμενικός σκοπός των Ρώσων είναι να ουσιαστικά να καταστήσουν το Νότο και τα Ανατολικά μια εκεί που είναι οι Ρωσόφωνοι, μια de facto ρωσική περιοχή, και τη Δυτική και Βόρεια Ουκρανία να την καταστήσουν αποστρατητικοποιημένη. Γι' αυτό και είναι εκτεταμένη η εισβολή που αφορά όλη την Ουκρανική επικράτεια. Αυτός είναι ο αντικειμενικός σκοπός, όπως προέκυψε και από το διάγγελμα Πούτιν. Το ζήτημα είναι το εξής, ο τρόπος επίτευξης αυτού του σκοπού. Δηλαδή, είναι προφανές ότι το καθολικό δόγμα των Ρώσων, με ταυτόχρονες επιχειρήσεις σε όλες τις κλίμακες, με ισχυρούς στρατηγικούς βομβαρδισμούς, με κεραυνοβόλες επιθέσεις, ταυτόχρονα εμπλέκοντας δυνάμεις αεροπορίας, ναυτικού και στρατού ξηράς, όλα αυτά δεν έγιναν. Έγιναν, αντιθέτως, υπήρξε μία κλιμακωτή προσέγγιση, αυτό το λεγόμενο gradual response, που άρχισε να εντείνεται από την πέμπτη μέρα και μετά. Δηλαδή, τις τελευταίες 4 μέρες υπάρχει μια ένταση των επιχειρήσεων. Αρχικά οι Ρώσοι δεν ενέπλεξαν πάνω από 25 με 30% των δυνάμεών τους. Προφανώς για να εμπλέξουν τις ουκρανικές δυνάμεις και στη συνέχεια να τις αποκόψουν και να τις κατανικήσουν εμπλέκοντας τις εφεδρίες. Αλλά με αυτόν τον τρόπο επέτρεψαν στην ουκρανική άμυνα να επιφέρει αρκετές απώλειες, ειδικά στα μηχανοκίνητα τμήματα και στους αλεξιδιωτιστές και στις ειδικές δυνάμεις, οι οποίες, εδώ μπορούμε να δούμε κάποια επιχειρησιακά ζητήματα τα οποία αφορούν αυτές τις μέρες, δηλαδή, αλλά και τη συνέχεια. Καταρχάς, όπως είπα πριν, δεν υπήρχε μεγάλη συμμετοχή της αεροπορίας, δηλαδή πέραν κάποιων περιορισμένων επιδρομών, οι ουρανοί δεν ήταν ξεκάθαρα ρωσικοί. Με την έννοια ότι δεν είδαμε ρωσική αεροπορία να υποστηρίζει τις μηχανοκίνητες φάλαγγες. Δεν είδαμε το πεζικό να υποστηρίζει επίσης τις μηχανοκίνητες φάλαγγες. Είδαμε μια έλλειψη συντονισμού, ένα έλλειμμα συντονισμού μεταξύ των δυνάμεων, κυρίως των μηχανοκίνητων. Είδαμε πολύ μεγάλα προβλήματα επιμελητίας. Και μάλιστα οι Ουκρανοί στόχευσαν και τις εφοδιοπομπές, στόχευσαν και τα μετόπισθεν, με αποτέλεσμα να δυσχεραίνεται πάρα πολύ η προσέγγιση, η ταχύτητα προέλασης καταρχάς, να καθυστερούν πολύ οι Ρώσοι να φτάσουν στα επιμέρους πεδία. Παρόλα αυτά, οι αντικειμενικοί επιχειρησιακοί σκοποί αυτές τις ημέρες έχουν επιτευχθεί. Γιατί?
Η Ουκρανία δεν αντέταξαν άμυνα σε ανοιχτό πεδίο, θα εκμηδενίζονταν. Αντέταξαν άμυνα στις πόλεις. Οι Ρώσοι τις παρέκαμψαν τις πόλεις και άρχισαν να κλείνουν μια λαβίδα σε κάθε μεγάλη πόλη, δημιούργησαν μια δυνητική λαβίδα ώστε να τις περικυκλώσουν. Πράγμα που συμβαίνει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το Κίεβο, το Χάρκοβο και η Μαριούπολη είναι περικυκλωμένες και ο κλειός φύγει ο ένα και περισσότερο. Η Μαριούπολη είναι απόλυτα αποκομμένη σε μια ρωσική επικράτηση και από τα ανατολικά και από τα δυτικά και από το βορρά, με και η έξοδο στην θάλασσα όπου επιχειρεί το ρωσικό ναυτικό εκεί, η Αζωφική. Οπότε είναι αποκλεισμένη, δεν μπορεί να τη διασπάσει, δεν διασπάται ο κλειός αυτή τη στιγμή από πουθενά. Είναι θέμα ημερών να πέσει. Για να μην πω ότι λίγων ημερών, νομίζω σήμερα και αύριο η λογική λέει ότι η Μαριούπολη θα πέσει. Παρά το γεγονός ότι υπάρχουν ισχυρές ουκρανικές δυνάμεις εκεί, οι ισχυρότερες όμως είναι στην περιοχή του Ντομπάς. Για να συγκρατήσουν τους ρωσόφωνους από τον Ντονιέτσκ και τον Λουγάνσκ, να προχωρήσουν και να ενωθούν με τις ρωσικές δυνάμεις και να περικυκλώσουν τον Χάρκοβο. Mm-hmm. Προσέξτε τώρα. Εάν το Χάρκοβο πέσει, οι Ρώσοι θα ξεχυθούν προς δύο κατευθύνσεις. Θα κινηθούν προς τα νότια, νοτιοανατολικά, για να αποκόψουν τις δυνάμεις των Ουκρανών στα ανατολικά που υπερασπίζονται τον Ντομπάς. Οπότε θα τους κλείσουν σε δύο λαβίδες. Σε μία λαβίδα η οποία θα έχει δύο άκρες. Η μία θα είναι οι αυτονομιστές και η άλλη θα είναι ο ρωσικός στρατός που έρχεται από τα νότα. Και η δεύτερη κατεύθυνση μιας ρωσικής φάλακας θα είναι τα ανατολικά του Κιέβου. Δηλαδή το Κιέβο θα περικυκλωθεί και από τα ανατολικά. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν αφενός να αναπληρώσουν την απώλεια των στρατευμάτων τους οι Ουκρανοί, που δεν μπορούν. Είναι σαφές ότι θα περικυκλωθούν τα ουκρανικά στρατεύματα. Προσπαθούν να επιφέρουν όσο δυνατόν περισσότερες απώλειες για να αποθαρρύνουν τους Ρώσους, αλλά καταλαβαίνει κανείς ότι ο χρόνος δεν δουλεύει υπέρ τους. Δεν δουλεύει όμως και υπέρ των Ρώσων εάν υπάρξει παράταση των επιχειρήσεων και εμπλακούν σε έναν εκτεταμένο πόλεμο φθοράς. Mm-hmm. Δηλαδή, ο Πούτιν έχει δηλώσει, από ό,τι φαίνεται, με βάση τα ουκρανικά και με βάση τα ουκρανικά χαρτιά έγγραφα που πέσαν στα χέρια τα ρωσικά έγγραφα που πέσαν στα χέρια των Ουκρανών, φαίνεται ότι έχει υπολογίσει 2 εβδομάδες επιχειρήσεις. Φαίνεται ότι θα φύγουμε από τις 2 εβδομάδες όμως, θα επεκταθεί ο χρόνος. Οπότε καταλαβαίνει κανείς ότι ο χρόνος είναι το κομβικό σημείο όπου θα κριθεί η επίδευξη του πολιτικού σκοπού της επιχείρησης. Mm-hmm. Γιατί αν πέσει το Κίεβο, πέσει και το Χάρκοβο, καταλαβαίνει κανείς μετά ότι τα υπόλοιπα κομμάτια της ουκρανικής επικράτειας δεν είναι κάτι το δύσκολο να συνθηκολογήσουν. Mm-hmm. Δηλαδή, η ουκρανική άμυνα βασίζεται στο Νότο, που η Χερσόνα έχει καταληφθεί, σε λίγο περικυκλώνεται η Οδυσσός, οπότε θα υπάρχει ένα, αν πέσει η Μαριούπολη και η Οδυσσός, θα φτάσουν οι Ρώσοι στην Υπερδνηστερία και θα έχουν μια νοητή γραμμή από την Υπερδνηστερία μέχρι το Ροστόφ. Mm-hmm. Αυτά εν ολίγης είναι τα επιχειρησιακά. Για να δούμε λίγο και την άλλη μεριά, ας το πούμε έτσι. Να δούμε λίγο και την πλευρά τη ρωσική. Αν εξετάσουμε τους κύριους λόγους για τους οποίους η Ρωσία επικαλείται την εισβολή, βλέπουμε ότι εστιάζει κυρίως σε νεοναζιστικά στοιχεία, τη δίωξη του ρωσόφωνου πληθυσμού από αυτά τα στοιχεία. Και συγκεκριμένα στην Ουκρανία φέρεται ότι τόσα χρόνια δρούν κάποια ακροδεξιά και δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να πούμε και παραστρατιωτικά τάγματα, όπως είναι το τάγμα Αζόφ, το οποίο μάλιστα έχει και ως έμβλημα το Wolfsangel, το έμβλημα της Δευτέρας Μεραρχίας Panzer των SS, και το οποίο μέχρι το 2015 είχε στο φόντο και το Schwarze Sonne, τον Μαύρο Ήλιο, άλλο ένα ναζιστικό σύμβολο. Και όχι μόνο. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και ένα παρελθόν ουκρανική συμμετοχή με τη 14η Μεραρχία των SS, του Καλίτσιν. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Του Βάλκερ Σιμάνα. Πολύ σωστά. Τώρα, οι δυνάμεις αυτές οι συγκεκριμένες που είπαμε τώρα, το τάγμα Αζόφ για παράδειγμα, και η κυβέρνηση Ζελένσκι, μπορούν να μιλούν για προάσπιση της δημοκρατίας,
και μήπως τελικά το αυγό του φιδιού είναι κρυμμένο στους κόλπους της Ουκρανικής κυβέρνησης τόσα χρόνια. Και στην τελική δεν είναι κρυμμένο. Είναι επικίνδυνο. Κοιτάξτε, αυτή δεν είναι ο Ουκρανικός στρατός. Αυτή είναι ένα κομμάτι, ένα παραστρατιωτικό κομμάτι, το οποίο έχει ενταχθεί ο δεξιός τομέας, ο Αϊντάρ, η δύναμη Αϊντάρ, το τάγμα Αζόφ. Όλοι αυτοί όμως είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι παραστρατιωτικό, κοντά στους 3 με 5 χιλιάδες παραστρατιωτικούς. Δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι ότι η Ουκρανική κυβέρνηση ή τέλος πάντων ο Ουκρανικός στρατός απαρτίζεται από τέτοια στοιχεία. Δηλαδή, γιατί μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και αντίστοιχα στους Ρώσους. Δηλαδή υπάρχει η ομάδα Ρούσιτς. Ακριβώς. Υπάρχει η Βάγνερ. Είναι αυτά τα στοιχεία τα παραστρατιωτικά. Και μάλιστα η Βάγνερ είναι και μια εταιρεία διαφορετικού τύπου. Έτσι. Όπως αντιστοίχως είναι και η Blackwater. Ακριβώς. Ξεφεύγουν από εθνικά σύνορα. Ακριβώς. Αλλά τέτοια στοιχεία υπάρχουν παντού. Δηλαδή υπάρχουν και στους Ουκρανούς, υπάρχουν και στους Ρώσους. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε όμως ότι δικαιολογείται η αποναζιστοποίηση, αυτό που ονομάζει ο Πούτιν αποναζιστικοποίηση, δεν ισχύει. Αυτό δεν ισχύει. Είναι βέβαια οι παραστατιωτικοί αυτοί έχουν σχέση σίγουρα με κυβερνητικούς αξιωματούχους, συμμετέχουν στην αστυνομία, συμμετέχουν και στο στρατό, αλλά το ποσοστό είναι μικρό. Δεν είναι μεγάλο. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι για 6.000 ενόπλους υπάρχει μια ναζιστική, νεοναζιστική, ένας νεοναζιστικός Ουκρανικός στρατός, ο οποίος πολεμάει εναντίον των Ρώσων. Υπάρχουν κάποια ιστορικά δεδομένα που εντείνουν αυτή τη σύγκρουση μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας, αλλά υπάρχουν και άλλα ιστορικά δεδομένα τα οποία... Μην ξεχνάμε, οι Ουκρανοί με τους Ρώσους έχουν ένα παρελθόν, έχουν μια ιστορική φιλία, η οποία έχει αμαυρωθεί από συγκεκριμένα γεγονότα της ιστορίας, που έχουν συμβεί στον 20ο αιώνα κυρίως. Υπάρχει όμως μια πικρία από ουκρανικής πλευράς ως προς τους Ρώσους και αυτή η πικρία βγαίνει και σε άλλους ανατολικούς λαούς που ήταν υπό τη Σοβιετική Ένωση, υπό την κυδαιμονία, αν όχι την κατοχή της Σοβιετικής Ένωσης, ότι η όλη προσέγγιση της Σοβιετικής Ένωσης ήταν ρωσοκεντρική, πραγμαλήθες. Ήταν ρωσοκεντρική, υπήρχε μηδενική αυτονομία και στους Ουκρανούς και στους Βούλγαρους και στους Ρουμάνους και στους Ούγγρους και στους Πολωνούς και στις Βαλτικές, παντού. Υπήρχε μηδενική αυτονομία και επειδή υπήρχε ένας ρωσοκεντρισμός, δεν το θέλουν αυτό το πράγμα. Μιλάμε για ξεχωριστά κράτη που μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Μιλάμε για ξεχωριστά κράτη με δική τους ταυτότητα που σε καμία περίπτωση δεν θέλουν να ξαναμπούν υπό την κυδαιμονία των Ρώσων. Δεν μπορεί κανείς να τους αρνηθεί το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης εδώ. Σαφώς δεν έγιναν. Γιατί κάπου η αλήθεια είναι, υπάρχουν αρκετές αλήθειες και... πολλές φορές, επειδή υπάρχει εργαλειοποίηση της ιστορίας από πολλές πλευρές, αυτά αποκρύπτονται, ένθεν κακήθεν, έτσι. Δεν πρέπει να χαρακτηρίζουμε, λοιπόν, ούτε συλλήβδινο ότι είναι νεοναζί οι Ουκρανοί, ούτε αντίστοιχα οι Ρώσοι ότι είναι επεκτατική σφαγής ή οτιδήποτε. Δεν πρέπει να χαρακτηρίζουμε με ένα τρόπο καθολικό από τη στιγμή που η συμμετοχή είναι πενιχρή. Παραστατιωτικές ομάδες υπάρχουν και στις δύο πλευρές. Αυτό όμως που είναι καταδικαστέο, κύριε Κολοβέ, είναι το εξής, ότι υπάρχει μια εισβολή σε μια ξένη χώρα χωρίς ουσιαστικό πρόσχημα. Θα έλεγα ότι θα μπορούσε να επικαλεστεί η ρωσική πλευρά απειλή κατά της εθνικής της ασφάλειας, εφόσον υπήρχε αίτημα της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και παρουσία νατοϊκών βαλιστικών πυράβλων στο έδαφος της Ουκρανίας. Εκεί σαφώς θα μπορούσε η Ρωσία να επικαλεστεί ότι μου φέρνετε την αντιπυραυλική ασπίδα στον άμεσο περίγυρό μου και τίθεται ζήτημα υψής εθνικής ασφάλειας. Λογικό. Δεν το επικαλεστεί, δεν υπάρχει τίποτα που να απειλεί τη Ρωσική Ομοσπονδία. Είναι όλο το επιχείρημα, παντελώς. Δηλαδή, σκεφτείτε τι παράδειγμα δίνεται στον Ερντογάν λόγου χάρη. Ακριβώς. Δεν θέλει και προσχήματα και αυτός. Δηλαδή και αυτός ακολουθεί μια γραμμή στη λογική του Νταβούτογλου, αν δεν υπήρχε Τούρκος στην Κύπρο πρέπει να τον εφεύρουμε κιόλας.
Είναι πολύ επικίνδυνα αυτά τα μονοπάτια και επειδή είναι πολύ επικίνδυνα, έχουν ανοίξει τον ασκό του αιώλου να βρουν μιμητές και αλλού. Mm-hmm. Λόγω χάρη η Κίνα με την Ταϊβάν και άλλες περιοχές, όχι μόνο. Η Κίνα με την Ταϊβάν είναι ένα κατεξοχήν παράδειγμα. Αλλά εμείς έχουμε το παράδειγμα και η Κύπρος και όλος ο Ελληνισμός με την Τουρκία. Σωστό. Που εδώ μιλάμε για αποστρατικοποίηση νησιών. Δηλαδή αυτά που εγείρει η Τουρκία έχει κάνει, έχει 5 ψηφίσματα από τον ΟΗΕ, 5 καταδίκες και συνεχίζει και παραβιάζει. Δηλαδή κάπου πρέπει να τραβηχτεί μια γραμμή, γιατί η ανατροπή της μετοπισκοπολεμικής τάξης γίνεται με έναν τρόπο που είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Mm-hmm. Δηλαδή οι Ρώσοι θέλουν, ο πρόεδρος Πούτιν έχει πει για ανατροπή της μετοπισκοπολεμικής τάξης. Για έναν αναδυόμενο πολυπολικό κόσμο, στον οποίο αμφισβητείται ξεκάθαρα η αμερικανική παντοδυναμία. Αυτός ο τρόπος, αρχικά ενώ θεωρήθηκε ότι θα μπορούσε να γίνει με ένα πιο ήπιο πλαίσιο, τελικά γίνεται με ένα πολύ σκληρό τρόπο. Και ο σκληρός τρόπος αυτός, αν ευοδοθεί, θα βρει μιμητές. Να είστε σίγουρος γι' αυτό. Mm-hmm. Πολύ κακό να συμβεί αυτό. Τώρα, στο σημείο που βρισκόμαστε, υπάρχει ή πιθανόν μπορεί να υπάρξει κάποια διαθέσιμη λύση ή απλά περιμένουμε εάν και πότε θα συνθηκολογήσει η Ουκρανία? Αυτό περιμένουμε. Όταν και πώς θα συνθηκολογήσει. Mm-hmm. Και ποιο θα είναι το διακύβευμα μετά. Τώρα, όσον αφορά το διεθνή αντίκτυπο. Η εισβολή στην Ουκρανία δεν έχει τον ίδιο διεθνή αντίκτυπο προφανώς με την εισβολή και τον πόλεμο στο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Είδαμε μια πρωτοφανή στήριξη στην Ουκρανία από χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, γιατί αλλάζει τη μεταψυχροπολεμική τάξη. Δεν είναι το ίδιο. Κανονικά, ακούστε, ο πόλεμος του Αρτσάχ θεωρείται ένας περιφερειακός πόλεμος. Στη Συρία το ίδιο. Στη Λιβύη το ίδιο. Κακώς θα έπρεπε να είναι εξίσου καταδικαστέως. Εδώ όμως, επειδή η ευρύτερη γνώμη είναι ευρωκεντρική, υπάρχει μία εκτεταμένη μαζική εισβολή στην καρδιά της Ευρώπης. Και η εκπεφρασμένη, εδώ προσέξτε ποια είναι η διαφορά, η εκπεφρασμένη βούληση του Προέδρου Πούτιν να αλλάξει τη μεταψυχροπολεμική τάξη. Δεν υπήρχε αυτό στο Αρτσάχ, στο Καραμπάχ ή στη Λιβύη ή στη Συρία. Αυτό δεν υπήρχε. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι άλλη κλίμακα. Σωστά. Δεν λέω ότι αναφορικά με τις κυρώσεις, η αλήθεια είναι ότι τέτοιες κυρώσεις δεν έχουν ξαναεφαρμοστεί εναντίον κράτους. Και μάλιστα εναντίον ενός κράτους το οποίο είναι στρατιωτική υπερδύναμη, μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι Βόρεια Κορέα, ούτε είναι ένας παρείας του διεθνούς συστήματος. Αλλά δυστυχώς η Ρωσία με την κίνησή της αυτή μετατρέπεται σε διεθνή παρεία. Mm-hmm. Τουλάχιστον ως προς τον δυτικό κόσμο. Αυτός είναι και ο στόχος της Δύσης, να, στο σύνολό της, να καταστεί η Ρωσία ένας διεθνής παρέας και να πιεστεί η ρωσική ηγεσία ή να πέσει. Mm-hmm. Δηλαδή να υπάρχει αλλαγή καθεστώτος εντός Ρωσίας. Αυτός είναι ο απότερος στόχος. Πιστεύετε ότι όλα αυτά που ζούμε με τις κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με μια Γερμανία που ανακοίνωσε ένα πρόγραμμα 100 δισεκατομμυρίων για εξοπλισμούς, με τις διεθνείς αγορές να φύγουν εκτός τις ρωσικές επιχειρήσεις, με ιδιωτικές συμφωνίες ανάμεσα σε εταιρείες δυτικές και ρωσικές να σπάνε, πιστεύετε ότι τελικά θα οδηγήσουν σε μία ακόμα ψυχροπολεμική περίοδο? Ναι, είμαστε ήδη σε νέο ψυχρό πόλεμο. Είμαστε ήδη. Μάλιστα. Τώρα, δεν υπάρχει βήμα πίσω. Ναι, εάν υπάρχει βήμα πίσω από την Ευρώπη, είναι ξεκάθαρο ότι θα νομιμοποιηθεί. Λέει, αυτό φοβούνται οι Ευρωπαίοι. Θα θέλαν πάρα πολύ
να γίνουν βήματα, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτή η συμπεριφορά θα βρει μιμητές. Mm-hmm. Ή δεν θα είναι και αποτρεπτικό και για τον ίδιο τον Πούτιν. Δηλαδή, μπορεί να το πούμε πιο απλουστευτικά, να του ανοίξει η όρεξη και για τις Βαλτικές Δημοκρατίες και για τη Μολδαβία, για τη Ρουμανία. Mm-hmm. Εκεί βέβαια θα εμπλακεί το ΝΑΤΟ ξεκάθαρα. Είναι δεδομένο αυτό. Αλλά εγώ θα σας πω το εξής. Από τη στιγμή που χάνεται η αποτροπή σε πρώτο στάδιο, μπορεί η Ρωσία να προχωρήσει σε κάποιες κινήσεις επιθετικές και να αποκόψει, ας πούμε, τις Βαλτικές Δημοκρατίες μέσω του θύλακα του Καλίνιγκραντ, άμα τον ενώσει με ένα 30 χιλιόμετρα είναι αυτός ο θύλακας. Αυτή η νοητή γραμμή μεταξύ ρωσικών συνόρων και Καλίνιγκραντ. Mm-hmm. Φανταστείτε τι έχει να συμβεί εκεί. Δηλαδή μετά το δίλημα θα τεθεί στο ΝΑΤΟ πώς μπορεί να, και πρακτικά να, χωρίς τη χρήση πυρηνικών, να προστατεύσει τις Βαλτικές Δημοκρατίες από ενδεχόμενη ρωσική εισβολή. Mm-hmm. Οπότε εκεί το πλαίσιο αλλάζει, αλλά γι' αυτό λέω ότι τουλάχιστον για κάποιο διάστημα, δεν ξέρουμε πόσο θα είναι αυτό, θα υπάρχει ψυχροπολεμικό κλίμα και οξύ ψυχροπολεμικό κλίμα. Mm-hmm. Τώρα, ακόμα και οι αποφάσεις που πήρε η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό που είπαμε μόλις τώρα για το ψυχροπολεμικό κλίμα, είναι ικανό να ξυπητήσει, ας το πούμε, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρώπη. Μπορεί αυτός ο μεγάλος καταναλωτής του πλανήτη, που σε πολλές φάσεις τον έχουμε δει να παραμένει πολιτικά άβουλος, να ξεκινήσει σιγά σιγά να βρίσκεται πρωταγωνιστής. Και ίσως, μήπως, μάλλον, τον οδηγήσει αυτόν τον μεγάλο καταναλωτή να δημιουργήσει και τον περιβόητο Ευρωστρατό. Θα υπάρξει η πρωτοβουλία για τον Ευρωστρατό, αλλά αυτός ο Ευρωστρατός θα είναι στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Έχει πληγεί η στρατηγική αυτονομία της Ευρώπης, είναι σαφές από αυτές τις εξελίξεις. Αλλά ας ελπίσουμε ότι και ο επανεξοπλισμός της Γερμανίας θα κινηθεί σε αυτό το πλαίσιο, σε άμεση συνεργασία με τη Γαλλία, ώστε να υπάρξουν οι προϋποθέσεις για τη δημιουργία ενός Ευρωστρατού. Και όχι μια περίπτωση που ξαφνικά η Γερμανία θα γίνει ένας αυτόνομος παίκτης έχοντας πλέον επανεξοπλιστεί εντός δεκαετίας, όπου εκεί θα μιλάμε με άλλους όρους. Πιστεύετε θα διεκδικήσει και κάποιες θέσεις πιθανόν στον ΟΗΕ λόγω του επανεξοπλισμού? Νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό. Νομίζω ότι η Γερμανία θα διεκδικήσει κάποια στιγμή θέση στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Μάλιστα. Τώρα, να δούμε λίγο και την άλλη πλευρά. Πολλοί υποστηρίζουν και σε διάφορα πηγαδάκια ότι όλη αυτή η κρίση ήταν σχέδιο των Αμερικανών ώστε, θυσιάζοντας την Ουκρανία, να επιτύχουν συσπήρωση ουσιαστικά του δυτικού κόσμου, να αποκλείσουν τη Ρωσία και σε δεύτερο χρόνο πιθανόν και την Κίνα από τις διεθνείς αγορές, με παράλληλη ενεργειακή επεξάρτηση της Ευρώπης από τη Ρωσία και προσκόλληση της Ευρώπης στην αγορά ενέργειας, ξέρω εγώ, από την Αμερική. Δώστε μας ένα σχόλιο για αυτό. Και εδώ έχετε πει και κάτι σε ένα άρθρο σας στη Huffington Post όσον αφορά όλο αυτό. Το είπατε και πιο πάνω για το ότι θέλει να φιλανδοποιήσει ουσιαστικά ανέμακτα την Ουκρανία ο κύριος Πούτιν. Και από τον σκοπό είναι η ανατροπή. Αυτό δεν είναι. Το ανέμακτα... Τελείωσε το ανέμακτα. Πέρασε. Τελείωσε. Το θέμα είναι ότι σίγουρα ευνοεί τους Αγγλοσάξονες, σίγουρα ευνοεί Αμερικανούς και Βρετανούς. Υπάρχουν και ενδιάμεσες εκλογές, όπου πλέον η προσοχή στρέφεται όλη στην κρίση με την Ουκρανία, στην Ουκρανία. Θα έλεγα ότι εάν κατόρθωσαν να παρασύρουν τον Πούτιν σε αυτήν την περιπέτεια, τότε ως κομμάτι ενός συγκεκριμένου στόχου, όπως τον περιγράψατε, τότε έχουν επιτύχει. Γιατί ο Πούτιν, ασχέτως αν θεώρησε ότι είναι πρόσφορο το έδαφος, ξαφνικά βρίσκεται αντιμέτωπος με τεράστιες κυρώσεις, αλλά πλέον αποκόπτεται οριστικά. Στο επόμενο διάστημα, τουλάχιστον για κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα, όσο αυτός θα βρίσκεται στην εξουσία, η σχέση της Ρωσίας με τη Δύση και με τη Γερμανία, και θα υπάρξουν προσπάθειες να απεξαρτηθεί η Ευρώπη από το ρωσικό φυσικό αέριο πλέον. Mm-hmm. Δηλαδή, θα έχουμε μια στροφή της Ρωσίας καταρχάς προς την Ασία, αναγκαστικά, και δεν ξέρω κατά πόσο αυτό
ήταν επιδίωξη του Προέδρου Πούτιν. Γιατί καταλαβαίνετε ότι ο σημαντικότερος εμπορικός εταίρος της Ρωσίας είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, προφανώς. Δεν είναι εύκολο να το αντικαταστήσει αυτό σε μία μέρα. Δηλαδή, μπορεί να, πολλοί να θεωρούν ότι η Ρωσία θα ανακάμψει με τις συμφωνίες, με την ειδική συμφωνία με την Κίνα, αλλά αυτό θέλει χρόνο. Ούτε είναι σίγουρο ότι η Κίνα θα εμπλακεί σε μια τέτοια κατάσταση, έχοντας να αντιμετωπίσει και αυτή κυρώσεις από την Ευρώπη. Βέβαια, γιατί κοιτάξτε, αν υπάρξει μια δυναμική, εδώ θα μιλάμε για εξελίξεις σε αγαρτογράφητα νερά, γιατί θα κλονιστεί η παγκόσμια οικονομία. Και θα δούμε και τα αντίμετρα των Ρώσων, δηλαδή και τα αντίπεινα που μπορούν να κάνουν, τα οποία μπορούν να είναι ασύμμετρα. Είμαστε σε αχαρτογράφητα νερά αυτή τη στιγμή. Κατανοητό. Η Ευρώπη πάντως θα κληθεί να πληρώσει το τίμημα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σίγουρα. Δεν συζητάμε για τη Ρωσία και η Ρωσία θα πληρώσει ακόμα μεγαλύτερο. Οικονομικά τουλάχιστον, ναι. Είναι δεδομένο. Να φέρουμε λίγο τα πράγματα και λίγο πιο προς τα εμάς. Πώς αξιολογείτε την κίνηση της ελληνικής κυβέρνησης να στείλει στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ουκρανία, σε σχέση βέβαια με τη μετριοπαθή στάση που τήρησαν η Τουρκία, η Ιταλία, οι οποίες μέχρι σήμερα δεν έστειλαν στρατιωτικό εξοπλισμό, αλλά ήδη ανθρωπιστικής βοήθειας. Θα βλάψει τη σχέση μας με τη. Θεωρώ ότι έπρεπε λίγο να περιμένουμε ως προς το στρατιωτικό υλικό. Θα έπρεπε λίγο να περιμένουμε να δούμε. Να ήμασταν λίγο πιο συνετοί. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, εντασσόμαστε πλήρως στο πλαίσιο των κυρώσεων και στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε τη μεγάλη ομογένεια στη Μαριούπολη και αυτό θα έπρεπε να μας απασχολεί πολύ και μας απασχολεί. Θα έπρεπε να επιμείνουμε στη ρωσική πλευρά. Θα έπρεπε να έχουμε διάβλους επικοινωνίας με τη ρωσική πλευρά για την προστασία της μειονότητας στη Μαριούπολη. Θεωρώ ότι ήταν μια λίγο βεβαιασμένη κίνηση αυτή. Δεν λέω ότι δεν θα έπρεπε να στείλουμε καθόλου, με την έννοια ότι και η ρωσική πλευρά δεν έχει σταθεί. Και είχε μάλιστα και η ρωσική πρεσβεία στην Αθήνα μια κατάπτυστη ανακοίνωση. Σωστά. Σε επιτελές κράτος. Αλλά επειδή η Ρωσία είναι μια στρατιωτική υπερδύναμη και μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, θα έπρεπε να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί σε αυτή τη φάση. Δηλαδή θα έπρεπε να περιμένουμε λίγο για να δούμε. Η Ιταλία δεν έστειλε, και όχι μόνο η Ιταλία, και η Δανία δεν έστειλε στρατιωτικό υλικό. Από τη στιγμή όμως που έστειλε η Γερμανία, θεώρησε η ελληνική κυβέρνηση ότι διαγράφεται μια ευκαιρία στο να έχουμε μια στήριξη και των ανατολικών εταίρων και συμμάχων σε ένα ενδεχόμενο σύγκρουσης με την Τουρκία. Αυτά βέβαια, ξέρετε, ξεχνιούνται. Δεν είναι σίγουρο ότι εγγράφονται δηλαδή. Θα έπρεπε να έχουν εξασφαλιστεί δεσμεύσεις προς αυτά. Και δεν είμαι σίγουρος ότι αυτά έχουν εξασφαλιστεί. Είναι μια κίνηση που εντάξει, δεν είναι υψηλού ρίσκου αυτή τη στιγμή, αλλά ίσως θα έπρεπε να περιμένουμε λιγάκι. Κατανοητό. Τώρα η Κύπρος ακολουθεί τις εξελίξεις, θα μπορούσαμε να πούμε, και τάσσεται υπέρ της καταδίκης της ρωσικής εισβολής, με κλείσιμο μάλιστα του FIR σε ρωσικά αεροσκάφη. Είχαμε σήμερα και στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν έχει επιτυχία. Ναι, φυσικά, όπως και τον μπλόκο που έγινε σήμερα στο λιμάνι της Λεμεσού, στα ρωσικά πλοία. Να θυμίσουμε βέβαια ότι πριν την έναρξη των επιχειρήσεων, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, ο κύριος Λαυρόφ, έκανε λόγο για τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου. Όλο αυτό, μήπως είναι ένα μεγάλο βήμα πιο κοντά προς την Δύση και ίσως και την άρση του αμερικανικού εμπάρκου προς την Κύπρο? Μακάρι. Μακάρι να αρθεί το αμερικανικό εμπάργκο. Είναι καιρός. Θα έπρεπε να υπερθεματίζουμε και θα έπρεπε να προσπαθούμε να άρουμε το εμπάργκο των Αμερικανών. Βέβαια, εντάξει, καταλαβαίνετε ότι είναι ένα ζήτημα ισορροπιών με την Τουρκία και δυστυχώς σε αυτή την κρίση
Η Τουρκία έχει τηρήσει μια στάση επιτίδη ουδέτερου και αναβαθμίζεται σχετικός ο ρόλος της. Αλλά υπάρχουν και προβλήματα που δυνητικά θα δημιουργηθούν εφόσον αποτύχει πλήρως ο Πούτιν. Εκεί ο Ερντογάν θα το ξανασκεφτεί δύο φορές. Θα ξανασκεφτεί την επιθετικότητά του στο πώς θα την εκφράσει επί του πεδίου. Θεωρώ πολύ επικίνδυνο πάντως αν ο Πούτιν δικαιωθεί επί του πεδίου να βρει μιμητές και ένας από αυτούς είναι ο Ερντογάν. Και κυρίως ως προς την Κύπρο. Τώρα, πριν δούμε λίγο και τις ερωτήσεις που έχουν οι τηλεθεατές μας, ένα σχόλιο όσον αφορά το Κυπριακό και την προοπτική επίλυσή του υπό τον πρίσμα και των πρόσφατων γεγονότων. Είναι η στιγμή η Κυπριακή Δημοκρατία να προβεί σε εντονότερες προσπάθειες για τερματισμό της παράνομης κατοχής ή μπορούμε να θεωρήσουμε ότι το παιχνίδι εντός εισαγωγικών έχει χαθεί προπολού? Όχι, δεν θα θεωρήσουμε επουδενή ότι το παιχνίδι έχει χαθεί. Ξέρετε, είναι δύσκολο με διπλωματικό τρόπο να λυθεί ένα ζήτημα κατοχής, αλλά υπάρχει παράθυρο ευκαιρίας εδώ και ίσως θα πρέπει να πιέσουμε ως προς αυτό. Αλλά θα πρέπει εδώ, είναι ένα ζήτημα πολύ σοβαρό. Επειδή η Τουρκία κρατά μια παγκοτερίζουσα στάση, θα πρέπει να υπάρξει πίεση προς την αμερικανική πλευρά να πιέσει την Τουρκία στο πλαίσιο της κατοχής. Δεν είναι σίγουρο ότι θα επιτύχει, ίσως όμως πετύχουμε να γίνει ένα καλό βήμα. Αλλά αυτό που απουσιάζει από την κυπριακή και από την ελληνική στρατηγική είναι το τι ακριβώς θέλουμε. Δηλαδή, είχαμε μπει στη λογική της δικοινωτικής, της ζωνικής της Ομοσπονδίας, η οποία όχι απλά δεν υφίσταται πλέον, δηλαδή και να επιμένουμε σε αυτό το επιχείρημα, είναι τελείως εκτός τόπου και χρόνου. Και είναι τελείως εκτός τόπου και χρόνου, γιατί οι Τούρκοι μιλάνε για δύο κράτη, μιλάνε για προσάρτηση, παραβιάζουν το καθεστώς των παρουσίων. Δηλαδή, πλέον ο αναθεωρητισμός έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο που δεν υπάρχει βάση συζήτησης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και εμείς πρέπει να αντεπιτεθούμε ως ελληνισμός και να προτάξουμε να φύγει η τουρκική κατοχή. Να θέσουμε δηλαδή το ζήτημα της Κύπρου ως αυτό που είναι. Ζήτημα κατοχής. Ξένης κατοχής. Ακριβώς. Να απειληθούν δηλαδή και οι Τούρκοι με κυρώσεις. Τώρα αυτό βέβαια θα... για να μιλάμε ρεαλιστικά, σε αυτό το στάδιο δεν είναι εύκολο, γιατί θα διασπαστεί η συνοχή του ΝΑΤΟ. Αλλά ούτως ή άλλως η Τουρκία από μόνη της τη διασπά. Δηλαδή υπάρχει πάτημα και ως προς αυτό. Τώρα από ερωτήσεις των τηλεθεατών μας, έχουμε το φίλο τον Χρήστο, ο οποίος ρωτάει, με βάση όσα βλέπουμε να συμβαίνουν στην Ουκρανία, και σχετικά με την οργάνωση των Ουκρανών σε εφεδρείες των πολιτών, σε πολιτοφυλακές, οι οποίοι φτιάχνουν αυτό το σχεδίσμο Λότοφ, μοιράζουν όπλες, κάνουν ενέδρες, αντάρτικο πολέμο κλπ. Θα μπορούσαμε να δούμε επιχειρησιακά αυτά τα σενάρια σε περίπτωση που υπάρξει κάποια εισβολή στην Κύπρο, να τα χρησιμοποιήσει, ας πούμε, το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς σε μια αντίστοιχη περίπτωση? Ναι, υπάρχουν αρκετά διδάγματα που μπορούν να βγουν από την περίπτωση των Ουκρανών και των Ρώσων, αλλά θα πρέπει να δούμε και το γεγονός ότι οι Ουκρανοί ξέρουν τους Ρώσους. Δηλαδή ξέρουν και τις αδυναμίες, τις επιχειρησιακές αδυναμίες των Ρώσων, γιατί εκπαιδεύονταν μαζί τους χρόνια, στα χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης, αλλά και αργότερα. Από ένα σημείο και μετά, από το 2003-2004 και μετά, αυτό άλλαξε. Όπως και να έχει όμως, στο πλαίσιο της παλαϊκής άμυνας, σαφώς και πρέπει να τα δούμε. Όπως πρέπει να δούμε και το μοντέλο της Ελβετίας και το μοντέλο της Σουηδίας και των σκανδιναβικών χωρών. Κατανοητό. Μία δεύτερη ερώτηση που έχουμε. Πιστεύετε ότι οι προσπάθειες και συνομιλίες του κυρίου Μακρόν έχουν ως στόχο την ανάληψη των ηνίων της Ευρώπης από τη Γαλλία? Θα το επιθυμούσε, σαφώς. Αλλά καταλαβαίνετε ότι ο επανεξοπλισμός της Γερμανίας αλλάζει λίγο τα δεδομένα. Έως πολύ. Ακριβώς. Γιατί πλέον δεν θα υπάρχει... Θα γίνει σίγουρα στο πλαίσιο του γαλλογερμανικού άξονα, αλλά μέχρι στιγμής η Γερμανία πρόβαλε την γεωοικονομική ισχύ. Η Γαλλία ήταν η στρατιωτική δύναμη της Ευρώπης μετά την έξοδο του Ηνωμένου Βασιλείου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτή η ισορροπία θα διαταραχθεί με τον επανεξοπλισμό της Γερμανίας. Μέσω μακροπρόθεσμα, έτσι, όχι τώρα.
Δεν θα υπάρχουν αυτά αποτελέσματα σε ένα-δύο χρόνια. Μιλάμε για βάθος δεκαετίας και πάνω. Ο φίλος ο Θάνος ρωτάει ένα σχόλιο όσον αφορά την ανακοίνωση εκ μέρους της Γερμανίας και την αύξηση των εξοπλιστικών και αν ήταν αυτό αναμενόμενο. Βρήκε την ευκαιρία η Γερμανία να λάβει ένα αντίτιμο για το πάγωμα του Nord Stream 2. Και το έκανε με έναν τρόπο που άλλαξε το δόγμα της από το 1945. Είναι πρωτοφανέ αυτό που συμβαίνει με τη Γερμανία, είναι πρωτοφανές το οποίο περνάει αυτή τη στιγμή στα ψηλά, γιατί είναι η Ουκρανική κρίση. Στη συνέχεια όμως θα φανεί πόσο σημαντικό είναι. Κατανοητό. Τώρα και μια τελευταία ερώτηση που έχουμε από τον φίλο τον Χρήστο, ο οποίος γράφει. Μπορούμε να υποθέσουμε πως το δόγμα της διπλής ανάσχεσης των ΗΠΑ είναι μεσοπρόθεσμο, με μακροπρόθεσμο στόχο τη δημιουργία ρήγματος στη συμμαχία Ρωσίας-Κίνας και ίσως την πτώση του Πούτιν και έτσι μακροπρόθεσμα μια νέα Ρωσία. Να είναι πιο κοντά στη ΣΥΠΑ για να ανασχεθεί η Κίνα. Δηλαδή ουσιαστικά να φέρουμε την Ρωσία πιο δυτικά, ούτως ώστε να βάλουμε ένα δυτικό μπλοκ στην Κίνα, αν είναι πιθανό. Ναι, κοιτάξτε. Αυτό το σχέδιο το προσπάθησαν οι Αμερικανοί μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης. Το προσπάθησαν άκομψα. Δεν ήταν ειλικρινής ο στόχος, γιατί βρέθηκαν ενώπιον μιας ηττημένης υπερδύναμης, πρώην υπερδύναμης, και εκεί ήταν και τα παράπονα της ρωσικής πρώην σοβιετικής ελίτ, που θεωρούσαν ότι έπρεπε να αντιμετωπίζονται ως ίσως προς ίσο. Εάν πέσει ο Πούτιν, δεν είναι σίγουρο ότι θα ανέλθει στην εξουσία ένας μετριοπαθέστερος. Αφενός, αφετέρου. Αυτή η μετριοπάθεια, ξέρετε, από τη ρωσική στρατηγική ελίτ λαμβάνεται ως απόπειρα διάλυσης της ρωσικής ομοσπονδίας. Γιατί εάν πέσει ο Πούτιν, είναι ξεκάθαρο ότι μπορεί να ξεσπάσουν αποσχιστικά κινήματα από διάφορες χώρες που αυτή τη στιγμή είναι δορυφόρο, κυρίως στην Κεντρική Ασία, που αφορούν δορυφόρους της Ρωσίας. Μία περίπτωση είναι το Καζακστάν. Μία άλλη περίπτωση είναι η Αρμενία και η Γεωργία κυρίως, η οποία έχει ένα καθεστώς, έχει τις δύο περιοχές που έχουν αποσχιστεί, αλλά είναι ένα καθεστώς εκεί το οποίο εξαρτάται απολύτως από τις βουλήσεις της Μόσχας. Ήδη η Γεωργία έχει κινηθεί στο πλαίσιο της Ουκρανικής κρίσης να μπει στο ΝΑΤΟ ξανά. Αν όχι πλήρως επίσημα, αλλά ανεπίσημα, υπάρχουν δημοσιεύματα που αφορούν αυτό. Θέλω να πω ότι μια κρίση στη ρωσική, που αφορά τη ρωσική ηγεσία, θα έχει αντίκτυπο στο πλαίσιο μιας απόπειρας διάλυσης της Ρωσίας. Και αυτό δεν πρόκειται να πει Ρώσος να το επιτρέψει, οπότε καταλαβαίνετε ότι θα μπούμε σε επικίνδυνες ατραπούς. Δηλαδή, η διπλή ανάσχεση περισσότερο αφορά τη δημιουργία ενός άξονα εναντίον της Ρωσίας, ταυτόχρονα άξονα εναντίον της Ρωσίας και εναντίον της Κίνας. Τώρα που ακόμα η Αμερικανική στρατιωτική πρωτοκαθεδρία δεν αμφισβητείται και η οικονομική πρωτοκαθεδρία των ΗΠΑ και της Ευρώπης μαζί είναι ανώτερη από εκείνη και της Κίνας και της Ρωσίας. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί σε 15-20 χρόνια ή 30 χρόνια από εδώ και πέρα. Δηλαδή, γι' αυτό εφαρμόζεται τώρα το μοντέλο της διπλής ανάσχεσης από τους Αμερικανούς. Και μία τελευταία ερώτηση ακόμα στους τηλεθεατές μας. Εάν είναι πιθανή και μία εισβολή των Λευκορώσων στην Ουκρανία ή μήπως τη στιγμή που βρισκόμαστε ο κύριος Πούτιν δεν θα τους εμπλέξει καθόλου. Νομίζω ότι εμέσως έχουν εμπλακεί, αν όχι αμέσως. Αλλά εμέσως έχουν εμπλακεί. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 30.000 στρατεύματα, ρωσικά στρατεύματα στη Λευκορωσία. Ουσιαστικά δηλαδή η Λευκορωσία είναι ένα... μπορεί να λογιστεί ως ευρύτερο κομμάτι της Ρωσίας. Ούτως ή άλλως, η μεγάλη Ρωσία του Πούτιν και του Ντούγκιν αφορά τη Ρωσία, τη μητέρα Ρωσία, τη Λευκορωσία και τη μικρά Ρωσία που θεωρείται η Ουκρανία. Αυτό είναι το πλαίσιο της Ρωσικής Ομοσπονδίας, της μεγάλης Ρωσίας. Δεν τίθεται θέμα Λευκορωσίας αυτή τη στιγμή.
Σαν να λέμε Ρωσία είναι, επί της ουσίας. Κύριε Λαμπρόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δώσετε τον πολύτιμο χρόνο σας να απαντήσετε κάποια ερωτήματα για τους τηλεθεατές μας. Ελπίζω να τα ξαναπούμε υπό άλλες συνθήκες, πιο ήρεμες. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Φίλες και φίλοι, κάποτε η έκτακτη εκπομπή μας για το Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο έφτασε στο τέλος της. Να ευχαριστήσουμε το χορηγό μας, την εταιρεία Altus LSA, για τη στήριξή της. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε 2 εβδομάδες από τώρα. Θα συζητήσουμε θέματα αμήνας, ασφάλειας και διεθνών σχέσεων. Μέχρι τότε, μείνετε συντονισμένοι στο www.defensedefined.com.cy να μαθαίνετε πρώτοι όλες τις νέες εξελίξεις. Ευχόμαστε αυτή η σύραξη να τελειώσει όσο το δυνατόν συντομότερα. Να είστε καλά, να έχετε ένα όμορφο τριήμερο.